Γεια σας και καλώς ήρθατε στο πρώτο επεισόδιο από το The Yapper is Yapping. Είμαι ο Βαλάντης και αυτό είναι άλλη μια προσπάθεια δική μου που αποφάσισα να κάνω για podcast. Δεν έχω ιδέα πώς θα βγει. Βασικά δεν είναι podcast, ονομάζεται vidcast. Είδατε πόσο, πώς το λένε αυτό, πόσο με τη νεολαία είμαι. Λοιπόν, είμαστε εδώ πέρα σε ένα νέο στούντιο. Στο σπίτι μου είμαστε, απλά είναι άλλος χώρος και κάθε φορά βλέπετε για ένα διαφορετικό μέρος. Και το σημερινό μας θέμα για το podcast είναι κάτι για το οποίο πολεμάμε και δουλεύουμε και είμαστε πάρα πολύ. Είναι τα λεφτά και γι' αυτό λόγω από πίσω μου τα δολάρια που προχωράνε. Δεν θα κάτσω να μιλήσω και να πω τόσο πολύ. Βασικά δεν ξέρω αν θα μιλήσω για αυτά. Αλλά for sure τα λεφτά είναι αυτό που λέμε. Money makes the world go round. Και όσο άσχημο και να ακούγεται, δυστυχώς ή ευτυχώς, η αλήθεια είναι ότι τα χρήματα είναι μέσα στη ζωή μας. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα αν δεν έχεις χρήματα. Και αυτό είναι μια άποψη η οποία προκαλεί μεγάλες εντάσεις. Τώρα, υπάρχουν άτομα τα οποία δεν έχουν χρήματα και θέλουν να αποκτήσουν. Υπάρχουν άτομα τα οποία έχουν χρήματα και χαίρονται τα λεφτά τους και πολύ καλά κάνουν, if you ask me. Και υπάρχουν και άτομα τα οποία έχουν λεφτά και θέλουν ο αριθμός και το μηδενικό ή το κάθε νούμερο να αυξάνεται. Εγώ σε ποια κατηγορία είμαι, δεν έχω ιδέα. Είμαι κάποιος ο οποίος δουλεύω μία δουλειά 10 to 6 και παραπάνω πολλές φορές, να τα λέμε και αυτά, και τα λεφτά που παίρνω δεν έχω βάλει στην άκρη ούτε ένα fucking euro, ούτε ένα ευρώ. Και αυτό είναι κάτι το οποίο με στεναχωρεί αρχικά. Και μερικές φορές λέω, ρε φίλε, ότι πώς γίνεται να δουλεύεις 3 χρόνια. Γιατί έχω ξεκινήσει να δουλεύω 3 χρόνια και δεν έχεις βάλει στην άκρη ένα ευρώ. Και θα σας πω, ξέρω ακριβώς ποιος ευθύνεται. Και αυτός που ευθύνεται είναι αυτό. Αυτό εδώ. Αυτή εδώ η εταιρεία είναι η Apple. Γιατί Mac, έχω πάρει Mac, έχω πάρει Mac Mini, έχω πάρει iMac, έχω πάρει iPad, έχω πάρει Apple Pencil, iPhone. Τώρα θα πάρω και νέο iPhone. Ελπίζω. Γενικά, ρε παιδί μου, τα χρήματα δεν μου αρέσει να τα κρατάω. Βασικά δεν είναι μου αρέσει και δεν μου αρέσει. Επειδή δουλεύω και παίρνω ένα μισθό ο οποίος είναι πάρα πολύ, για την ηλικία μου είναι ένας πάρα πολύ καλός μισθός. Και για κάποιον ο οποίος δεν έχει σπίτια, νερά, ρεύματα, όλα αυτά τα έχω έτοιμα, για μένα τα χρήματα αυτά είναι πάρα πολύ καλά. Οπότε όλα αυτά τα χρήματα που παίρνω, καλά δεν είναι και πολλά, αλλά είναι κάποια χρήματα τα οποία είναι αξιοσέβαστα για κάποιον που δουλεύει, που είναι μόνος του. Και αρχίζει και κλαίει τώρα. Και γιατί είμαι μόνος μου, γιατί. Απλά είναι μερικές φορές που το σκέφτομαι και λέω, αυτή τη στιγμή με το mindset που έχω δεν θα καταφέρω να κάνω τίποτα. Και let me explain. Η μάνα μου δουλεύει χρόνια, δεν ξέρω πόσα, δεν θέλω να ξέρω. Και αρχικά είναι στον ίδιο εργοδότη τόσα χρόνια από την αρχή που ξεκίνησε, αλλά αυτό είναι άλλο θέμα. Αλλά παρόλα αυτά, η μάνα μου δουλεύει τόσα χρόνια. Έχει κάνει κάποια χρήματα. Έχει βγάλει κάποια χρήματα. Τα έχει επενδύσει, να το πω. Έχει το δικό της σπίτι, δεν έχει το σπίτι που μένουμε. Δεν έχει ενοίκια, δεν έχει πράγματα. Και με σπούδασε στο Μητροπολιτικό. Τα πλήρωσε εκείνη. Με σπούδασε σε σχολεία. Αγγλικά, πτυχία υπολογιστών, γαλλικά και πιάνο. Φροντιστήρια στις Πανελλήνιες, φροντιστήρια αγγλικών, φροντιστήρια γαλλικών, ιδιαίτερα γαλλικών, ιδιαίτερα μαθηματικών. Και από αυτά δεν μου αρέσει τίποτα πέρα από τα αγγλικά. Και απλά κάθομαι και σκέφτομαι, εγώ στην ηλικία της θα μπορώ να το κάνω αυτό. Και
είναι τρελό το ότι το σκέφτομαι στα 20. Πλέον έχω φτάσει 24. Και απλά κάθομαι και σκέφτομαι πολλές φορές και λέω: ρε μαλάκα, τώρα τι κάνεις με τη ζωή σου? Δηλαδή, είναι λογικό να δουλεύω 3 χρόνια και να μην έχω βάλει 1 ευρώ στην άκρη? Και γιατί κάθε φορά, δηλαδή, πάντα λέω: θα βάλω 100 ευρώ στην άκρη. Θα το κάνω. Δεν το κάνω. Γιατί θα δω κάτι θα μ' αρέσει που θα θέλω να το αγοράσω και θα πάω να το πάρω. Και ειδικά στις αρχές του μήνα που με παθαίνω αμόκλες και δεν έχω ξαναδεί λεφτά. Λες και με το που μπαίνουν τώρα στην τράπεζα που με πληρώνουν, κατευθείαν. Πάω. iStorm. Τι έχει iStorm? iPhone 16. Δεν θα το πάρω αυτό. Fact. iPad Air. Mac Mini. Το Mac Mini. Αυτό καταλαβαίνετε ότι σκεφτόμουν να πάρω iMac ή να πάρω το Mac Mini. Τότε, τον Νοέμβριο. Και επέλεξα να πάρω το iMac επειδή έχει την οθόνη, τα έχει κάμερες, τα έχει όλα ηχεία, τα έχει όλα πάνω του. Και λέω, εντάξει, δεν θα το πάρεις το Mac Mini, μια χαρά. Αμδε, ξαφνικά μπήκε ο Φλεβάρης και σαν να μην είχα δει λεφτά. Σαν να μην είχα δει ποτέ λεφτά στη ζωή μου. Δεν ξέρω γιατί. Και αυτό συμβαίνει πάρα πολύ καιρό. Συμβαίνει χρόνια. Δηλαδή, όσα χρόνια έπαιρνα, ό,τι λεφτά έπαιρνα, πάντα. Και στα κάλαντα δεν έλεγα ποτέ, στη γιαγιά μου τα έλεγα μόνο. Αλλά για παράδειγμα, τα κάλαντα που μου δίνει η γιαγιά μου δίνει ένα δεκάρικο σε κάθε κάλαντο. Τσουπ, πήγαινα και το έπαιρνα κάτι άλλο. Ή ξέρω εγώ, η μάνα μου είχε ένα θείο, ο οποίος κάθε φορά που πήγαινα σπίτι του μου δίνει 50. Το 50 αυτό έχω πάρει. Θυμάμαι ακριβώς τι έχω πάρει. Όσοι είστε οι OGs από το Take Lamp, θυμάστε που είχα πάρει το MLC tablet. Το tablet της MLC το είχα πάρει με ένα από τα 50 που μου είχε δώσει αυτός. Έκανε 100 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος. Εποχές που έκαναν τα tablet 100 ευρώ. Καλά, και τώρα υπάρχουν. Απλά σίγουρα δεν είναι καλά. Sad. Αλλά όσο σκέφτομαι ότι αυτό ήταν σχεδόν πριν από 10 χρόνια. Δηλαδή το 17 πρέπει να ήταν. Να το είχα πάρει 16 και έχουμε 25. 16 θα ήταν. 17 πέθανε. 16 πρέπει να ήταν. Μαλάκα. Και 15 μη σας πω. Όχι, εντάξει, 15 όχι. Μπορεί να είναι καλοκαίρι 15 προς 16. Αυτό το πράγμα είναι τρελό, το γεγονός ότι τα λεφτά. Και δεν είναι μόνο αυτό. Ότι το θέμα μου ποιο είναι? Το θέμα μου είναι ότι δεν έχει ακριβήνει και η ζωή. Όχι δεν. Έχει ακριβήνει και η ζωή. Δηλαδή σκέφτομαι. Βασικά αυτό το έχω μια απορία. Έχει ακριβήνει η ζωή ή έχει ακριβήνει η ζωή? Γιατί αυτό είναι fact. Αλλά έχουν ακριβήνει και τα γούστα μου. Γιατί θυμάμαι. Αλλά και πάλι ρε γαμώτο. Δηλαδή για παράδειγμα McDonald's. Τα αγαπώ. Τα αγαπώ. Μπορώ να τρώω Mac όλη την ώρα. Και πάλι Mac δεν πηγαίνα παλιά. Πλέον πηγαίνω πιο πολύ. Αλλά σκέφτομαι τώρα ότι άλλες φορές, για παράδειγμα, όταν ήμουν τρίτη λυκείου ή δευτέρα λυκείου, που έβγαινα πιο πολύ και πήγαινα πιο πολύ έβγαινα. Πόσα χρήματα έπαιρνα? Θυμάμαι ότι έπαιρνα ένα 20. Εντάξει, δεν μου περίσσευαν μετά όταν γύρναγα, αλλά με ένα 20 θυμάμαι ότι πήγαινα, έτρωγα, έπινα καφέ. Τότε είχα και σχέση, οπότε πολλές φορές κερνούσα. Εντάξει, δεν θυμάμαι με το 20, να ήταν. Και με το 20 νομίζω ήταν. Και απλά πλέον. Και βγαίνουμε έξω. Και είναι σίγουρα ένα 20 το ταξί. Και θα μου πεις, μην πάρεις ταξί. Οκ, το fair point δεν παίρνω συνέχεια. Το αποφεύγω όσο μπορώ. Αλλά το βράδυ που θα γυρίσω, γιατί θέλω να κάτσω λίγο παραπάνω. Και επειδή, και επειδή δεν μου μένουν λεφτά στην άκρη για να πάρω δίπλωμα, και επειδή τα έχω χαλάσει όλα, πηγαίνω και παίρνω συνέχεια ταξί. Οπότε τα χρήματα που δίνω στο ταξί είναι πολύ παραπάνω. Γιατί έκατσα και τα υπολόγισα μια φορά. Και βασικά από την εφαρμογή, τη γνωστή εφαρμογή, μην πω πια. Αν πας και μπεις να δεις, ρε παιδί μου, τις διαδρομές που έχεις κάνει, σου λέει για τον κάθε μήνα. Και έχει φτάσει μήνας, το οποίο είχα δώσει 300 ευρώ. Για την ακρίβεια ήταν ο Νοέμβριος του 23. Το θυμάμαι ακόμα. Και απλά αυτό, ρε παιδί μου, με στεναχωρεί. Και λέω, γιατί κάθομαι και δίνω τόσα λεφτά? Φοράω και από κάτω φοράω την πιτζαμούλα μου. Όχι. Αυτή είναι η κουβέρτα που έχω βάλει στα πόδια μου, γιατί κρυώνω τα πόδια μου. Και λέω, γιατί κάθομαι και χαλάω τόσα λεφτά σε μαλακίες, ενώ και δεν παίρνω κάτι σοβαρό? Και
Αυτό με στεναχωρεί και αυτό. Αλλά αυτό που έλεγα, παλιά βγαίναμε και βγαίναμε με ένα εικοσάρικο. Με 25 ευρώ, δεν θα πω εικοσάρικο. Και γίνεξε με τα 25 ευρώ και γυρνάς με ρέστα. Σίγουρα η ζωή μου έχει αλλάξει. Και τα requirements που έχω πλέον είναι πολύ παραπάνω. Βασικά τα standards δεν είναι requirements. Τα standards που έχω πλέον είναι πολύ παραπάνω. Δηλαδή, άλλα πράγματα ζητούσα στα 15 μου και στα 17 μου, άλλα πράγματα ζητάω στα 25 μου τώρα που πλησιάζω. Αλλά απ' την άλλη σκέφτομαι ότι παιδιά της ηλικίας, παιδιά που τώρα είναι 15 χρονών, τι κάνουνε. Δηλαδή, θεωρώ πως είμαστε από μια δύσκολη περίοδο. Είμαστε ακόμα σε πάρα πολύ δύσκολη φάση. Γιατί τα χρήματα είναι περιορισμένα. Η ζωή είναι πανάκριβη. Είναι πανάκριβη. Δηλαδή, κοιτάγα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να πηγαίνω στο Leroy. Λέω, κάνω και διαφήμιση. Leroy. Περιμένω κάποια sponsorship, κάποια gift card, κάτι. Και απλά πήγα στο Leroy και κοίταγα πράγματα. Και δεν μπορώ να πιστέψω ότι οι κουρτίνες, για παράδειγμα, άσχετο, είναι τόσο ακριβές. Ή ξέρω εγώ, πήγα και πήρα Stanley, το οποίο κάνει 40 ευρώ. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το Stanley να κάνει 40 ευρώ. Τι διαφορετικό έχει από ένα ποτήρι. Και θα μου πεις είναι Stanley. Και αυτό δεν είναι μόνο το Leroy, για να μην παρεξηγηθώ. Όλα τα μαγαζιά είναι ακριβά. Και θέλεις να πάρεις να πάρεις ένα ποτήρι, να κάνεις ένα έξοδο παραπάνω. Και θα μου πεις, ναι, εσύ έχεις κάνει άλλα έξοδα. Ναι, να πάρεις ένα έξοδο, ένα πράγμα. Και το σκέφτεσαι. Λες, θα μου πάρει, θα μου φτάσει. Και στη φάση που είμαι τώρα, ευτυχώς που είμαι σε αυτή τη φάση και μένω με τους γονείς μου. Αλλά κάποια στιγμή θα τελειώσει αυτό. Γιατί πολύ απλά δεν γίνεται μια ζωή να μένω με τους γονείς μου. Αυτό είναι fact. Και δεν είναι κάτι το οποίο θέλω. Δηλαδή θέλω να φύγω από το σπίτι. Θέλω να πάω να μείνω μόνος μου. Αλλά πώς θα μείνω μόνος μου? Με τι χρήματα θα μείνω μόνος μου? Όταν όλα είναι πανάκριβα. Τα ενίκια είναι στο Θεό. Τα σούπερ μάρκετ και αυτά πανάκριβα. Μια οικογένεια δηλαδή, αν θέλει να πάρει κάτι, και δεν σας μιλάω να πάρει κάτι έξτρα, να πάρει τύπου νερό εμφιαλωμένο, να πάρει Φίτζι. Δεν μιλάω να πάρει Φίτζι και τέτοια. Να πάρεις απλά καθημερινά πράγματα. Θες σίγουρα 100 ευρώ. Θες σίγουρα 150 ευρώ. Για να μην πω 200, θα πω ότι μια οικογένεια 3 ατόμων θέλει σίγουρα 150 ευρώ. Και βάλε ρεύματα, νερά, υποχρεώσεις, λογαριασμούς, χαράτσι, έμφυα, πώς λέγεται αυτά, έμφυα λέγεται, ένφυα. Ή όπως καταλέγεται, βάλτε όλα αυτά στην άκρη, στην πράξη και θα δείτε ότι κάπου πάει κάτι, μπάζει από παντού. Υπάρχει τεράστιο θέμα. Και δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Και σίγουρα δεν είναι αποκλειστικά, δεν υπάρχει λύση. Υπάρχει κάποια λύση, απλά πρέπει να τη βρούμε. Και δεν θα το πάω πολιτικά. Δεν υπάρχει να το πάω πολιτικά. Δεν με ενδιαφέρουν τα πολιτικά. Ο καθένας ψηφίζει αυτό που θεωρεί ότι είναι το σωστό. Και είναι δικαίωμά του να το ψηφίσει, έτσι. Αλλά σίγουρα υπάρχει κάποια λύση σε αυτό το πράγμα. Κάπως πρέπει να μειωθεί. Για παράδειγμα, ο φόρος. Δεν γίνεται τα φαγητά. Τα φαγητά νομίζω δεν έχουν όλα 24%, νομίζω έχουν 13%. Αλλά για παράδειγμα, πράγματα τύπου ηλεκτρονικά. Δηλαδή, ξέρετε, να μην είναι στο 24%, να πάει στο 20%. 4% είναι κάτι. Το 24% που είναι το ΦΠΑ αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι τρελό. Είναι τρελό το ότι αυτό το πράγμα εδώ πέρα κάνει 1,5 χιλιάρικο. Τηλέφωνο να δίνεις 1,5 χιλιάρικο για το base model. Δηλαδή αυτό το τηλέφωνο κάνει 1,5 χιλιάρικο. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Σκεφτείτε, το 17 μου είχε πάρει η θεία μου από την Αμερική το iPhone, το 7 Plus, το 7 Plus, 256 GB που τότε ήταν top ήταν εκείνη την περίοδο, και είχε δώσει και στην Ελλάδα το iPhone αυτό έκανε 1000 ευρώ. 999. Το top μοντέλο της Apple, το πιο καινούριο, ήταν το 2016 το τηλέφωνο και έκανε 1000 ευρώ. Που το top, τώρα το top να δούμε πόσο κάνει. Ωραία, πάμε να μπούμε τώρα. Μπαίνω τώρα να δούμε το top πόσο κάνει. Λοιπόν, μόνο και μόνο για να δούμε τη διαφορά. Γιατί είναι τεράστια η διαφορά. Λοιπόν, iPhone 16.
Και δεν θα μιλήσω για άλλα πράγματα. iPhone 16 Pro Max σε μαύρο. 1 TB που είναι το Max αυτή τη στιγμή κάνει 1959 ευρώ. 1959 ευρώ ένα τηλέφωνο. 2 χιλιάρικα να δώσεις για τηλέφωνο. Ποιος θα δώσει για αυτά τα χρήματα? Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν ξέρω. Μου φαίνεται πάρα πολύ ακριβή η ζωή. Μου φαίνεται και αυτό ακριβώς είναι ο σκοπός του podcast. Να κάνω yapping. Αλλά δεν μπορώ να κάνω άλλο yapping γι' αυτό. Δηλαδή είναι τρελό το γεγονός ότι παλιά κυκλοφορούσαμε και λέγαμε οκ, θα έχω κάποια χρήματα στην άκρη. Με κάποιος στην ηλικία μου, βασικά όχι, αν το 2017 δούλευα και δεν ήμουν 16, δούλευα και έπαιρνα το μισθό που παίρνω τώρα, θεωρώ πως αντικειμενικά υπάρχουν βασικά δύο πλευρές. Η μία πλευρά θα ήταν ότι, που είναι και η πιο πιθανή βασικά, ότι πάλι δεν θα έκανα οικονομία και ότι πάλι θα σκορπούσα τα λεφτά μου δεξιά και αριστερά. Η δεύτερη και η πιο σωστή που θα έπρεπε να είναι ότι θα μπορούσα at least να κρατήσω κάποια χρήματα. Τώρα δεν μπορώ να τα κρατήσω. Και δεν είναι θέμα μόνο τα χαλάω δεξιά και αριστερά. Είναι θέμα το ότι απλά είναι πολλά οι τρύπες που πρέπει να καλύψεις. Δηλαδή το φαγητό, το πιο σημαντικό πράγμα. Να πας σε ένα σούπερ μάρκετ και να πάρεις ένα φαγητό στη δουλειά. Να δώσεις, να πάρεις, όχι σαλάτα, να πάρεις ένα φαγητό normal. Αυτά τα έτοιμα φαγητά. Όταν το φαγητό το πιο απλό κάνει, ξέρω εγώ, 5 ευρώ και 6. Είναι 5 ευρώ αυτό. 4 ευρώ τα τσιγάρα. Και θα μου πεις μην καπνίσεις. Οκ, δεν καπνίζω φοβερά. Δηλαδή παίρνω μια κούτα από τα τερέα και την κρατάω ένα μήνα και. 1,5 μήνα πες. Δεν καπνίζω πολύ εγώ. Αλλά σου λέω 4 ευρώ το τσιγάρο. Η κούτα. Το κουτάκι. 9 ευρώ μέχρι στιγμής. Τη μέρα. Αν κάποιος καπνίζει καθημερινά. Γιατί ξέρω κάποιους που κάνουν 2 πακέτα τη μέρα. Που αυτό είναι άρρωστο, αλλά σου λέω το πιο βασικό. Λοιπόν, καθίστε να τα υπολογίσουμε τώρα. Είπαμε 5 ευρώ το φαγητό στην ελάχιστη, την καλύτερη. Άρα 5 και 4 τα τσιγάρα 9. Και μερικές εταιρείες δεν δίνουν καφέ μέσα. Οπότε παίρνεις, ή άλλοι, όπως και εγώ, δεν μου αρέσει ο καφές της μηχανής. Είμαι καλομαθημένος. Ναι, είμαι καλομαθημένος και βλακεία μου. Αλλά το θέμα είναι ότι δουλεύουμε για να χαλάμε τα λεφτά μας και για να κάνουμε κάτι με αυτά τα χρήματα. Αν είναι να καθόμαστε και να μετράμε και να λέμε δεν μου βγαίνει τώρα. Σε αυτή τη φάση που είμαστε τώρα, δηλαδή στο τέλος του μήνα, okay, να το δεχτώ. Αλλά δεν γίνεται να είμαστε συνέχεια έτσι. Δεν θα πάμε σε αυτό. Πάμε στα χρήματα. Για να πάρεις ένα καφέ. Αν πίνεις ένα καφέ και δεν πίνεις δύο. Ένα καφέ. Ο καφές, ο πιο φτηνός καφές. Ένα φρέντο καπουτσίνο που παίρνω εγώ. Σήμερα πήρα 2 και έδωσα 5-10. Άρα έκανε. Πόσο έκανε? Έκανε. Πόσο έκανε καλέ? 5-10 δια 2. 2,5 ευρώ. 2,55. Άρα 9 και 2,55. 11,5 ευρώ μέχρι στιγμής. Νιώθω σαν το Βελόπουλο αυτή τη στιγμή. Αλλά είναι η αλήθεια. 11,5 ευρώ. Ωραία. Και μετά. Δεν θα πας για ένα ποτό? Το πιο φτηνό. Δηλαδή ποτό να βάλεις, ξέρω εγώ, βότκα, κοκακόλα. Κάνει 8 με 9 ευρώ. Θα σου πω 8 ευρώ για να μην με πείτε κακό. Και 8. Ίσον 19,5. Ένα εικοσάρικο έφυγε έτσι. Συνεχίζουμε όμως. Δεν θα πας και για ένα φαγητό? Θα πας για ένα φαγητό. Να πας στα Mac δεν θα πας. Θα πας σε άλλη φάση. Θα πας Fridays. Δεν θα πάρεις ένα burger? Συν 11 ευρώ. Το πιο φτηνό burger στα Fridays. Εντάξει, όχι το πιο φτηνό. Έχει και με 8 και με 9 ευρώ. Έχεις χαλάσει 31 ευρώ και δεν έχεις κάνει πράγματα, ναι, αλλά δεν έχεις κάνει πολλά. Έχεις πάει και έχεις φάει ένα φαγητό στα Fridays, που είναι πάρα πολύ ωραίο μαγαζί και μου αρέσει και το Fridays. Έχεις πάρει ένα καφέ, έχεις πάρει ένα πακέτο τσιγάρα και έχεις πάρει και ένα φαγητό για το μεσημεριανό σου. 30 ευρώ. Και δεν σας βάζω μέσα σε αυτά transportation. Δεν θα βάλω ξενοδοχείο μόνος του. Δεν θα σας βάζω μέσα ταξί, αν παίρνεις ταξί. Δεν βάζω βενζίνη, αν παίρνεις με αμάξι. Δεν βάζω μέσα το εισιτήριο του λεωφορείου, γιατί και το λεωφορείο δεν είναι έξοδα. Και μη σας πω, και
πες ότι ένα 20 και ένα 20, θα τα βάλω και αυτά, θα βάλω ένα εισιτήριο. Και ένα 20 και ένα 20, έχεις χαλάσει 33 ευρώ για τη μετακίνηση. Όχι, ποια 33 ευρώ. Παραπάνω είναι. Γιατί είναι ένα 20 να πας στο ένα μέρος για να πας για φαγητό και ένα 20 για να πας σπίτι σου. Ένα 20 για να πας στη δουλειά σου και ένα 20 για να πας στο μέρος που πας, 36 ευρώ. 36 ευρώ για να βγεις και να δουλέψεις. Και πόσα παίρνει ο εργαζόμενος, κάποιος ο οποίος δουλεύει. Και λοιπόν, καθίστε, θέλω να δω λίγο. Κάτι πάτησα. Θέλω να δω λίγο πόσα παίρνω εγώ Πόσα θα πας τη μέρα. Α, ωραία. Ωραία. Κάποιος λοιπόν. Εντάξει, και πάλι είναι υπέρ. Δηλαδή, χαλάσαμε 35,5 ευρώ και εγώ παίρνω τη μέρα λιγότερα από τα 35,5 ευρώ. Πώς θα ζήσει ο άνθρωπος? Και αυτά που σας είπα ήταν απλά πράγματα, έτσι. Δεν σας είπα να πας σε ακριβό μαγαζί, σου είπα να πας στο Fridays. Ωραία, ακόμα και να μην είναι το Fridays και να είναι ένα μαγαζί άλλο. Ένα μαγαζί με μακαρόνια, ξέρετε ποιο. Και εκεί πέρα, 8,5 ευρώ. 8,5 ευρώ τα μακαρόνια. 8,5 ευρώ τα μακαρόνια. Είναι τρελό. Είναι τρελό το 8,5 ευρώ τα μακαρόνια. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Θα πάω να φάω και πηγαίνω και τρώω εκεί πέρα, αλλά όχι 8,5 ευρώ. Είναι κοροϊδία. Και καταλαβαίνω ότι το cost of living είναι πανάκριβο. Είναι πάρα πολύ ακριβό. Καταλαβαίνω ότι είσαι να πληρώσεις κόσμο. Καταλαβαίνω ότι πληρώνεις το franchise. Καταλαβαίνω ότι πληρώνεις πράγματα. Αλλά δεν μπορείς να βάζεις 8,5 ευρώ μια μερίδα τόση. Και να λες 8,5 ευρώ αυτό. Δεν μπορώ να το διανοηθώ. Δεν ξέρω. Μου φαίνεται τρελό και μου φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ ακριβό. Και ξέρετε κάτι ακόμα. Υπάρχει ένα γνωστό μαγαζί με noodles. Το οποίο δεν θα πω ποιο είναι. Αλλά θυμάμαι το κινητό σου να κοιτάς κάθε πρωί. Παντελίδης. Όχι. Θυμάμαι το 2019. Γιατί 18 λακίες λέω. 17. Πέφτω πολύ. Το 2017 θυμάμαι πως έδινα 5,5 ευρώ για noodles με λαχανικά και γαρίδες. Και ήτανε, υποτίθεται, από το... σχετικά με μένα δηλαδή, ήταν από τα ακριβά που έπαιρνα. Για να βάλω γαρίδα δηλαδή, θυμάμαι ότι έλεγα θα βάλω γαρίδα, αλλά δεν θα πάω να πάρω κάτι άλλο. Τότε που δεν δούλευα και απλά μου δίνει η μάνα μου, ξέρω, κάποια χρήματα. Και έλεγα, ρε παιδί μου, ότι αυτά τα χρήματα 5,5 ευρώ θα πάνε εκεί πέρα και θα είναι κανένα ωραίο πιάτο. Και τώρα το ίδιο πιάτο δεν ξέρω πόσο κάνει. Αλλά πέρασα και είδα απ' έξω από το μαγαζί που έλεγε 5,5 ευρώ, 5,30, 5,20, κάτι τέτοιο, μόνο τα μακαρόνια. Μόνο η βάση. Μόνο η βάση των noodles κάνει 5,5 ευρώ. Για ένα πράγμα το οποίο το παίρνεις, το βράζεις. Δηλαδή, πιο φτηνά, at the end of the day, πιο φτηνά θα σας έρθει να πάρετε τα noodles έτοιμα. Να τα πάρεις τα noodles ομά, να τα βράσεις, πιο φτηνά θα σου έρθει. Θα δώσεις 10 ευρώ, μπορεί και παραπάνω. Εντάξει, θα δώσεις παραπάνω. Βασικά, να κάνει κανένα 8 γαρίδες και τα noodles άλλα 2, 10. Θα δώσεις 12 ευρώ, 13, χωρίς ρεύματα και τέτοια, και θα πάρεις να φτιάξεις noodles στο σπίτι μόνος σου. Εντάξει, είναι κάτι, αλλά at the end of the day θα σου μείνει και να φας και την επόμενη μέρα και την παραεπόμενη, να φάει και ένας φίλος σου, θα φέρεις ένα φίλο στο σπίτι, μπορεί να φάει από αυτό. Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί 5,5 ευρώ. Δηλαδή, σκέτο, πώς θα πάει? 8 ευρώ τα μακαρόνια, 8 ευρώ τα noodles, με γαρίδα αν είναι, ή με κοτόπουλο, δεν ξέρω τι θα είναι. Δεν ξέρω, απλά νιώθω ότι πλέον δεν σου δίνει πολλά πράγματα, δεν σου δίνει αέρα όπως έδινε παλιά. Παλιά θυμάμαι ότι ήσουν ικανοποιημένος. Έκανες πράγματα και ήσουν ικανοποιημένος. Πλέον δεν είμαι. Δηλαδή το σκέφτομαι πολλές φορές, δουλεύω και λέω είσαι ικανοποιημένος από αυτό που κάνεις. Αλλά αυτό εντάξει είναι και άλλο θέμα. Αλλά πολλές φορές το λέω και λέω
χαίρεσαι αυτά που κάνεις. Πολλές φορές θα σας πω ότι η απάντηση θα είναι έτσι και έτσι. Δηλαδή, όταν πηγαίνω και δέχομαι approval, αλλά αυτό είναι ένα άλλο θέμα δικό μου, το οποίο γενικά έχω θέματα όπως φαίνεται. Αλλά όταν πηγαίνω σε κάποιο event και δίνω κάρτα, δεν ξέρω, μου αρέσει. Είναι το prestige, είναι πολύ ωραίο αυτό και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Αλλά την άλλη είναι φορές που απλά λες δεν μπορώ άλλο, κουράστηκα. Και είναι η αλήθεια, κουράζεσαι. Δηλαδή σήμερα έχω σηκωθεί από τις 5:30 ώρα επειδή χτύπησε το κινητό μου. Και είναι τρελό αυτό το πράγμα που το λέω. Αλλά είναι η αλήθεια. Σηκώθηκα 5:30 ώρα, ξανακοιμήθηκα λίγο, ξανασηκώθηκα γιατί με πήρε τηλέφωνο, χτύπησε πάλι το κινητό. Πήγα στο γραφείο, δούλεψα κανονικά, γύρισα σπίτι, ξανά άνοιξα πάλι λάπτοπ γιατί ήταν κάποιο urgent case. Και μετά λες ότι δεν πρέπει να χαρώ κάτι. Και βγαίνεις έξω και πας να χαλάσεις λεφτά. Και τα λεφτά που δίνεις είναι πολλά. Δίνεις λεφτά για πάρα πολλά πράγματα. Και είναι τρελό αυτό. Είναι ειλικρινά τρελό. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνουν άλλοι άνθρωποι. Ή πώς το καταφέρνουν οι γονείς μας. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δεν ξέρω. Έχω μεγαλώσει σε άλλο mindset. Έχω μεγαλώσει διαφορετικά. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Δεν μπορώ να το καταλάβω, ειλικρινά σας το λέω αυτό. Δεν ξέρω, απλά είναι ένα επεισόδιο The Yapper is Yapping. Αλλά είναι η αλήθεια. Δεν ξέρω, μ' αρέσει που όταν ήμουν μικρός έλεγα ότι θέλω να κάνω αυτή τη δουλειά που κάνω τώρα. Βασικά όχι να κάνω αυτή τη δουλειά, να είμαι στη δουλειά, στο γραφείο που είμαι τώρα. Και το ήθελα πάρα πολύ από μικρός. Και έλεγα ρε παιδί μου ότι θέλω να πάω. Και όντως πήγα. Και ένα όνειρό μου έγινε πράξη. Αλλά γενικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος για τη δουλειά που έχω επιλέξει να κάνω. Μ' αρέσει αυτό που κάνω. Και μου δίνει κάποιο είδους boost. Απλά απ' την άλλη σκέφτεσαι και λες ότι πώς θα δώσω το ίδιο effort να κάνω πράγματα τώρα και να μην τα κάνω σε μια πιο μεγάλη ηλικία που θα μπορεί να έχω τα χρήματα. Δεν ξέρω, απλά αυτό είναι κάτι το οποίο το σκέφτομαι συνέχεια και λέω ρε παιδί μου ότι πώς θα δουλέψει, πώς θα πάει αυτό, πώς θα κάνεις οικογένεια, πώς θα γίνουν πολλά πράγματα. Δεν ξέρω. Είναι περίεργο, πάρα πολύ περίεργο. Παρ' όλα αυτά, θεωρώ πως τα καλύτερα έρχονται. Πιστεύω πάρα πολύ στην αλλαγή. Πιστεύω πάρα πολύ στο ότι κάποια στιγμή αυτό θα αλλάξει. Και μακάρι να αλλάξει, γιατί ειλικρινά λυπάμαι τις επόμενες γενιές. Λυπάμαι πραγματικά τις επόμενες γενιές, γιατί εμείς, καλός ή κακός, η γενιά η δική μου, του 2000... τα παιδιά των 2000 και μετά, έστω και του 5, όχι σίγουρα, όχι του 5. Αλλά η γενιά, ξέρω εγώ, του 2003, 4, ας πούμε, έχουν ζήσει καλές εποχές, σχετικά. Αν εξαιρέσουμε, τώρα αρχίζουμε και λέμε, αν εξαιρέσουμε τη χρεοκοπία, αν εξαιρέσουμε την αρρώστια, αν εξαιρέσουμε την καραντίνα, αν εξαιρέσουμε πράγματα, έχουμε ζήσει καλά πράγματα. Γιατί ήμασταν η μεταβατική φάση μεταξύ των εποχών που είχαμε πολλά λεφτά και είχαν πολλά λεφτά οι γονείς μας και είμαστε στη φάση αυτή. Δηλαδή θυμάμαι ότι κάτι το οποίο νομίζω ξέρω από πού πήρα αυτή τη σπατάλη που έχω. Αυτό το πήρε τον πατέρα μου. Γιατί ο πατέρας μου ήμουνα 5 χρονών και μου πήγε και μου πήρε Jeep, όχι κανονικό, δυστυχώς, γιατί τώρα θα είχα δίπλωμα. Πήγε και μου πήρε Jeep μεγάλο, ξέρω εγώ, με μπαταρία και είχε δώσει 500 ευρώ τότε. Το θυμάμαι ακόμα. Και ακόμα αυτό το αμάξι, όχι ακόμα αυτό το αμάξι, και αυτό το αμάξι το έπαιξα πάρα πολύ λίγο. Το είχαμε πάρα πολύ στο σαλόνι, ξέρω εγώ, μέσα και καθόμουν με μέσα στο σαλόνι και έτρεχα με το Jeep μέσα στο σπίτι. Κουτούλαγα σε πόρτες, μπουπ. Ή πήγαινα, ξέρω εγώ, στο λουτράκι που έχουμε εξοχικό, το άφηνα εκεί πέρα και έκανα βόλτες γύρω-γύρω. Και απλά κάποια στιγμή μεγάλωσα και σταμάτησα να το χρησιμοποιώ. Και δεν σκεφτήκαμε να το δώσουμε σε άλλο παιδάκι, έτσι ώστε αυτά τα χρήματα να πάνε σε κάποιον άλλον να το χαρεί. Και μετά αυτό το πετάξαμε, γιατί το είχαμε αφήσει στην αυλή. Στην αυλή, ναι, καλά το λέω. Και το κάψε ο ήλιος, είχε γίνει χάλια. Και ήρθανε τσάμπα 500 ευρώ. Ο πατέρας μου χάρηκε που μου το πήρε.
Και εγώ είχα χάρη. Και εγώ το έπαιζα συνέχεια. Όπως ακούστηκε αυτό. Αλλά ήταν κάποια χρήματα τα οποία θα μπορούσαν να τα δώσουμε σε κάποιον άλλον, έτσι ώστε η χαρά η δική μου να μεταφερθεί και σε άλλο παιδί. Να πάει σε κάποιον άλλον. Και δεν το κάναμε. Και απλά σκέφτομαι ότι 500 € να δίνεις το 2006-2007 ήταν αυτό που σας λέω. Ήταν η περίοδος που απλά είχαν κάποια χρήματα και δεν ξέρανε όχι τι να τα κάνουν και επιλέγανε να τα δώσουν στο παιδί τους. Που είναι απόλυτα φυσιολογικό, έτσι. Αρχικά είναι πάρα πολύ ωραίο που το κάνανε, αλλά είναι και πάρα πολύ σημαντικό που το κάνανε. Και χαίρομαι που τουλάχιστον που έχω ζήσει κάποια πράγματα, σε αντίθεση με άλλα άτομα, τα οποία δεν θα το ζήσουν αυτό. Γιατί πολύ απλά έχουν μεγαλώσει στον COVID. Έχουν μεγαλώσει στην οικονομική κρίση. Δεν ξέρω, απλά εύχομαι όλο αυτό να αλλάξει και τα πράγματα να γίνουν πολύ καλύτερα από ό,τι είναι τώρα. Και αυτό που σας είπα, πιστεύω σε αυτό και πιστεύω πως κάποια στιγμή θα γίνει. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο επεισόδιο το πρώτο επεισόδιο του The Yapper is Yapping. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που το ξεκινάω αυτό το εγχείρημα και ελπίζω να το ακούτε κι εσείς, να το χαίρεστε. Ελπίζω να έχετε κι εσείς κάποια απάντηση, κάποιο θέμα το οποίο θέλετε να το αναλύσουμε. Είναι χαρά μου να το κάνω αυτό και κάποια στιγμή θα ήθελα πάρα πολύ να διαβάζω δικά σας σχόλια, κάποιες δικές σας ιστορίες που θα θέλετε να αναφέρουμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτό λοιπόν είναι το σημερινό μας επεισόδιο. Εύχομαι να σας άρεσε. Μέχρι το επόμενο, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.